Πες αυτό που είπες τώρα, η Κούλα. Για την Κούλα σαν μικρότερη αδελφή. Αδελφή. Και δύσκολη, τι είπες για το δύσκολο μέρες, δύσκολοι μέρες. Στις δύσκολες μέρες που πέρασα με το θάνατο του μπαμπά. Και τη γιαγιά. Ναι, και μου στάθηκε σαν μικρότερη αδελφή. Και την αγαπάς πολύ. Δεν την ξεχωρίζω από, πώς το λένε, την αγαπώ πολύ σαν συγγενή. Good. She loves you too, Mama. Οκ, αμοιβαίο είναι. Okay. Και εύχομαι να συναντηθούμε, ο Θεός να μας βοηθήσει. Okay. Και Good. με πέρασε πολύ εύκολα τις δύσκολες μέρες στην Αθήνα που πήγα. Κοίτα στο μηχανή και πες της ευχαριστώ. Ευχαριστώ, Κούλα μου, δεν θα σε ξεχωρίσω από μικρότερη αδελφή που, ναι, και όχι κόρη, αδελφή. That's a nice compliment, Mama. Μετά τη Μαρία, ότι είχα κι άλλη μία. Okay. Και ανυπομονώ να ξαναειδωθούμε. Good. Ναι. Okay. Και εύχομαι να μου πεις πιο ευχάριστα νέα και να ξαναρθείς στη γειτονιά μας, στο νέο κόσμο. Okay. Για να σε βλέπω πιο πολύ.